πέμπτη συνάντησή μας, καθηγητών και μαθητών. Τι να πω, δεν είμαι και τόσο πολύ το μεγαφόνο. 2-1-2. Ελπίζω να είμαστε πάντα γεροί και να ανταμώνουμε στις κάθε συνάντηση που θα συνεχίσουμε να έχουμε. Θα σας πω δεν θα σας πω πολλά λόγια εγώ, θα σας πω ένα ποίημα μόναχα για τη συνάντηση μαθητών και καθηγητών. Εγώ το έγραψα και το σύνταξα με κάποιον από εδώ το δάσκαλο του χωριού μας, τον κύριο Ζέρβα. Συνάντηση παλιών συμμαθητών και καθηγητών. Το Αυγούστου μια Κυριακή, όπως παλιά στην τάξη, τα χρόνια θυμηθήκαμε που έχουν πετάξει. Και έχει πολλή συγκίνηση, έχει χαρά μεγάλη, για λίγες ώρες γύρισε ο χρόνος πίσω πάλι. Με πρόσωπα χαρούμενα, με μάτια βουρκωμένα, έντονα συναισθήματα λιγάκι μπερδεμένα. Δεν έχουμε στα χέρια μας βιβλία και τετράδια. Ελάχιστα επάνω μας του χρόνου τα σημάδια. Εύχομαι να το ζήσουμε, βαθιά από την ψυχή μας, του γυμνασίου η πνοή να είναι πάντα μαζί μας. Τώρα θα σας μιλήσει η Ανθούλα. Και ένα λόγο μετά θα σας μιλήσει ο πρόεδρος του χωριού μας εδώ, γιατί ασχολείται με τα κοινάρια του χωριού βέβαια και με το σχολείο κοιτάει να με ανοίγει και με δόμη και να το κρατήσει εδώ στο χωριό. Ενέργειες που κάνουν, Κώστα, έλεγες εσύ προς το παρελθόν, να πεις μια κουβέντα. Και οι καθηγητές μας, όποιος θέλει να λάβει τον λόγο, κύριος Παναγιώτου, κύριος Μάκας, όλοι. Θα σηκωθώ τώρα ή μετά την Ανθούλα? Εγώ θα πω στην υγειά μας τώρα σε όλους πρώτα. Πρώτα απ' όλα θα θέλω να σας πω ότι ένιωσα πάρα πολύ μεγάλη συγκίνηση βλέποντας τον πεζόδρομο του Πενταλόφου γεμάτο κόσμο που βέβαια τον παρουσίασα σαν παιδιά. Σαν μικρά παιδιά που αγωνιζόμαστε χρόνια με τον δάσκαλο τον Ζέρβα εδώ, με τον Θεοτόκη τον Καρούτα, με τον Λουκά τον Λιμονιώτη να δυναμώσουμε τα σχολεία μας. Αγαπητοί φίλοι, θερμά σας ευχαριστώ για την πρόσκλησή σας να απευθύνω χαιρετισμό στη σημερινή σας συγκέντρωση. Αγαπητοί φίλοι καθηγητές του γυμνασίου μας τη δεκαετία του 1970, αγαπητές κυρίες, αγαπητοί κύριοι, μαθήτρες και μαθητές της ίδιας χρονικής περίοδου, με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζω. Συνταξιδούχοι, εντάξει. Εδώ τους βλέπω παιδιά. Στο χωριό μας, το ιστορικό Πεντάλοφο σας καλωσορίζω, που σας εμάδεψε για πάντα και ανεξίτηλα τη ζωή σας. Πεντάλοφος, στον τόπο αυτό, η κάθε μια και ο καθένας από εσάς πρέπει να σταματά και να αφιερώνει όχι λίγο, αλλά πολύ χρόνο, να στοχάζεται και να αναπολύει. Το γυμνάσιο Πενταλόφου είναι για σας προσκυνητάρι, γιατί αποτέλεσε το υπόβαθρο τη σημερινή σας κοινωνικής δημιουργικής ζωής. Κάθε μια και καθένα σας ζει αυτές τις στιγμές χώρια, ενώ παράλληλα συντεριάζεται με όλους σας σε κοινά παρελθόντα βιώματα. Τι μεγάλες στιγμές, τα ανώρημα τότε μαθητούδια δίπλα στους σεβαστούς καθηγητές σας, που με ανύποπτη χαρά και πηγαία συγκίνηση ήρθαν και βρίσκονται ανάμεσά σας. Είναι, πιστεύω, σε όλους σας συνείδηση ότι η σημερινή σας συνάντηση υπαγορεύτηκε για τον καθένα σας από εσωτερική ψυχική ανάγκη. Και αν παραδειχτούμε ότι την εσωτερική αυτή ανάγκη τη γέννησε η νοσταλγία καλών στιγμών, στη ζωή μας τα καλά μας μένουν και αυτά θα θυμόμαστε, τότε μπορούμε να ονομάσουμε τις στιγμές αυτές στιγμές πραγματικής ευτυχίας, στιγμές ανεπανάληπτες.
Αγαπητοί φίλοι, επιτρέψτε μου να σας αποκαλώ φίλους, θεωρώ υποχρέωσή μου να γυρίσουμε λίγο στο παρελθόν, να θυμηθούμε κάποια γεγονότα, κάποια πράγματα, σύντομα όσο επιτρέπει ο χρόνος. Εσείς στη δεκαετία του 70 διαδεχθήκατε στα μαθητικά θρανία τη δικιά μου ηλικία. Δεν είμαστε άλλωστε και τόσο μακριά στην ηλικία. Εμείς ήμασταν οι πρωτοπόροι, οι πρώτοι μαθητές του Τριτάξιου Ιδιωτικού Γυμνασίου Πενταλόφου που ίδρυσε ο συντοπίτης μας καθηγητής Θωμάς Χαριζόπουλος από το Βασίλειο. Του χρωστάμε αιώνια ευγνωμοσύνη. Ένα αιώνιο ευχαριστώ και καλή του όρο που δεν βρίσκεται. Εσείς είστε τυχεροί, το λέω και το πιστεύω απόλυτα, γιατί μάθατε γράμματα, γιατί φοιτήσετε σε σύγχρονα διδακτήρια, σε δημόσιο σχολείο που έκτισε ο μεγάλος ευεργέτης του τόπου μας, ο αείμνηστος Αλέξανδρος Καρούτας. Ό,τι και να πούμε για αυτόν τον ευεργέτη θα είναι λίγο. Ας είναι η αιωνία του η μνήμη. Επίσης, ας σας απευθύνουμε ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους ευεργέτες του τόπου μας, μικρούς και μεγάλους, επώνυμους και ανώνυμους, που με κάθε τρόπο βοήθησαν στη λειτουργία του γυμνασίου. Όμως, φίλοι μου, ξεφύγαμε λίγο από το πνεύμα της ημέρας. Η σημερινή μέρα είναι μέρα χαράς, μέρα που όλοι σας ζείτε τα όμορφα χρόνια της γλυκιάς μνάτης σας, και όσο και αν τότε λέγατε πότε να μεγαλώσετε, όπως λέγαμε όλοι μας και λέμε και σήμερα τα παιδιά, τα χρόνια εκείνα δεν ανταλλάσσονται με τίποτα, ούτε με το χρυσάφι όλου του κόσμου, είναι το πιο γλυκό κομμάτι της ζωής μας. Μπορεί βέβαια να έχετε αλλάξει εξωτερικά κάποιοι και όλοι μας, κυλίτσες, φαλακρίτσες, ρητίδες, άσπρα μαλλιά, μόνο στις γυναίκες δεν φαίνονται. Σ' όσους βέβαια... Πες και τα άλλα, τα παρακάτω, πες τα. Δεν χρειάζεται να πούμε. Όλα είναι αντάξια και καπρίτσια όπως παλιά. Οι αναμνήσεις σας παραμένουν ζωντανές, οι καρδιές σας είναι ζεστές, οι ψυχές σας είναι ανήσυχες. Για λίγες ώρες είσαστε όλοι παιδιά. Τι υπέροχη λέξη, είμαι παιδί. Αυτό τα λέει όλα. Όλοι σας αγόρια και κορίτσια τη στιγμή αυτή είστε παιδιά. Σήμερα, μετά από τόσα χρόνια, γεννήκατε πάλι παιδιά, το τονίζω όπως τότε. Η σημερινή μέρα όμως, πέρα από όλα αυτά, θα παραμείνει ένας σταθμός και μια νέα αρχή στη ζωή σας, γιατί θα τονώσει ηθικά όλους σας. Η επιστροφή στις ρίζες σας θα γίνει αφορμή να αντικρίσετε διαφορετικά τη ζωή. Είναι μια νότα χαράς και αισιοδοξίας. Αφήστε για λίγο τη φαντασία σας να πετάξει στους ουρανούς τον μαθητικό σας χρόνο, τον πιο όμορφο χρόνο της ζωής σας. Εκεί που όλοι σας, άλλος λίγο, άλλος πολύ, στα παιδικά, νεανικά, εφηβικά χρόνια, που νιώσατε τα πρώτα χτυπήματα της καρδιάς. Ύστερα από όλα αυτά, όλοι σας δεμένοι με κοινές στιγμές και χρόνια, φτάνει, μου φαίνεται να τσουγκρίσουμε το ποτήρι, να πιούμε ένα ποτό στην υγειά σας, χωρίς λόγια, αλλά με ευτυχισμένη νοσταλγία, να ευχηθούμε κάθε καλό, πάνω απ' όλα υγεία, ατομική και οικογενειακή ευτυχία και να ανταμώσουμε και πάλι. Πίνω στην υγειά σας. Ευχαριστώ πολύ. Καλώς ήρθατε στην όμορφη εκδήλωσή μας. Θέλω, αυτή τη στιγμή άκουσα κάτι και συγκινήθηκα πάρα πολύ. Ο κύριος Χαριζόπουλος, όταν ίδρυσε αυτό το γυμνάσιο, είχε ένα άλογο, έτσι ζήσε. Και πήγαινε στα χωριά και μάζευε παιδιά σαν τον άντρα μου από τη Ζούζουλη. Και ήρθε, πόσοι ήσασταν την πρώτη χρονιά? 30. Και μάζεψε 30 παιδιά και έγινε το πρώτο γυμνάσιο Πενταλόφου, το οποίο μας έκανε και εμάς ανθρώπους μετά, τους μικρότερους δηλαδή. Λοιπόν, μένοντας χρόνια στο εξωτερικό γύρισα πίσω με 30 κιλά παραπάνω και πήγα στο Δέλνο. Και βρίσκω τη Βασιλική Τασούλα, η οποία είχε γυαλιά τότε δεν με γνώρισε
Και λέει πες, λέει, γιατί εγώ δεν καταλαβαίνω ούτε ποια είσαι, ούτε από πού είσαι, ούτε τι ρόλο παίζεις. Της λέω, είμαι η Ανθούλα. Αγκαλιαζόμαστε, κλαίμε μισή ώρα. Λέμε δεν μπορεί να γίνει αυτό μετά από 20 χρόνια να μην γνωριζόμαστε μεταξύ μας. Και έτσι έγινε αυτή η εκδήλωση μετά την επόμενη χρονιά το 85. Το 95, κάτσε. Αλλά τα σούλα μοιάζουν ερωτεμένα, δεν τίποτα γυναίκες. Λάνα θα τα πούμε μετά. Όχι να τα πούμε εκεί, να τα πούμε όλοι. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους. Ο κύριος Παναγιώτου κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά με τους καθηγητές. Εγώ δεν είχα ποτέ καλές σχέσεις. Ήμουνα κάτω το 14. Γιατί άκουσα κάτι 17 για σήμερα και λέω 17 μόνο γυμναστική παίρνατε. Εσένα είσαι όμορφος και τα έχεις μια άλλη. Άστα. Λοιπόν, πέρασαν τα χρόνια, κάναμε 5 εκδηλώσεις, επιτυχείς σχεδόν όλες. Παρακαλέσαμε, ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Πεντάλοφο αυτή τη φορά που μας έδωσε αυτή την πανέμορφη αίθουσα. Φέραμε και την ορχήστρα. Εύχομαι σε όλους μια πολύ πολύ καλή ημέρα. Ευχαριστώ πολύ. Να πω και 2 λόγια. Ο Μάτσας ήταν στην Ισπανία. Μόλις τον παίρνω για να μην με χρεώσει, με απαντάει πίσω. Και μου λέει πριν 3 μήνες, μου λέει θα έρθω. Αυτό είναι σήμερα. Οι αδερφοί Δόλγινα μάθαμε χθες και ήρθαν σήμερα. Αυτό είναι. Κατέβω στο μικρό, δεν φτάνει. Πέμπτη συνάντηση. Κάθε φορά λέω ότι πιο άνετα θα είμαστε όταν τα βρεθούμε. Δεν ξέρω εσείς, αλλά εγώ τουλάχιστον κάθε φορά όχι απλώς έχω τρακ, αλλά κλαίω. Σήμερα λέει η Θωμαρία εκεί που ήρθε με καφέ ότι να το βάλουμε λίγο πιο αργά να βρισκόμαστε. Γιατί εντάξει, λόγω καταστάσεων, λόγω κρίσης και τα λοιπά και αυτά. Λέω, Θωμαρία όχι πιο αργά. Τουλάχιστον 2 χρόνια και 5 άτομα να βρισκόμαστε είναι σαν να τους βλέπουμε όλους. Νομίζω ότι όλα αυτά που ζήσαμε είναι συγκλονιστικά για μας για αυτή την περίοδο της ζωής μας. Βρισκόμαστε όλοι και είναι σαν να είμαστε αδέρφια. Εγώ τουλάχιστον έτσι αισθάνομαι. Αυτή η συμβίωση των τόσων χρόνων, αυτά τα δύσκολα που περάσαμε, αυτά τα όμορφα που περάσαμε, δεν πρέπει να μένουν στο χρονοτούλαβο. Βλέπω διάδες, τριάδες και ο καθένας έχει να θυμηθεί κάτι και όλοι γελάμε. Γελάμε πια. Κάποτε ήμασταν πολύ στεναχωρεμένοι γιατί λέγαμε ότι είμαστε κλεισμένοι, καταπιεζόμαστε κτλ. Περάσαμε τη φάση της απελευθέρωσης και ξανά βρεθήκαμε στο σημείο που όλα εκείνα να έχουν ξεχαστεί. Να έχουν μείνει όλα τα καλά, όλα τα θετικά, τα πλούσια συναισθήματα. Σήμερα είδα το Θωμά το Συνάνη μετά από πολλά χρόνια και συγκινήθηκα βαθύτατα. Είδα και άλλα παιδιά, τον Καραλιόλιο, τον Δημήτρη που είχαμε σχεδόν χαθεί, τον Χριστοφορίδη, οικογενειακός, και ήταν σαν να βρεθήκαμε πάλι στην ίδια ώρα, στην ίδια στιγμή. Νομίζω ότι αυτές οι συναντήσεις πρέπει να γίνονται, όσοι μπορούν να έρθουν, όσοι δεν μπορούν δεν πειράζει, θα έρθουν μια επόμενη φορά, γιατί μέσα στη δίνη της ζωής μας συμβαίνουν διάφορα και πάντα δεν μπορούμε να κάνουμε το χώρο και τον χρόνο να μπορέσουμε να βρεθούμε εκεί. Κάθε φορά που βρισκόμαστε νομίζω ότι είναι η ίδια η αληθινή η αρχική φορά. Αν συμφωνείτε πάλι μετά από 2 χρόνια, είναι καλά 2. 17. Πόσα, Δημήτρη? 17. Ναι. Α, κάθε χρόνο.
Ναι. Μπορούμε να βρισκόμαστε. Όσοι βρισκόμαστε, δεν έχει να κάνει αυτή η συνάντηση με επιτυχία ή όχι επιτυχία. Η επιτυχία είναι ότι θα βρισκόμαστε. Συμφωνείτε με δύο γεγονότα. Το 17 δεν είναι. Το 17 θέλεις... Ξέρω, από ό,τι μετά το 25 αγάνει. Το 17. Σήμερα εγώ δεν είμαι πολύ της Εκκλησίας, αλλά πήγα και έπαθα λίγο μεγάλη αναταραχή. Είχαμε ένα μνημόσυνο για όσους χάσαμε, αλλά στο χαρτί μέσα δεν έβαλα και τη μαγείρισα την κυρία Σοφία, τη Μαρία την κόρη της, τον κύριο Μητράκα, τον μάγειρα, δεν έβαλα τον κύριο Κάκα, τον κύριο Τσιτσικλή, τον Κότσο του Ράντο. Δεν βάλανε ονόματα αυτά και πολύ στεναχωρέθηκα, γιατί ήταν άτομα που ζήσαμε μαζί τους, που τρώγαμε τα φασόλια τους, που τρώγαμε τα αυτά και δεν τρώγαμε και τρώγαμε με κελιά. Λοιπόν, κύριε Παναγιώτου, θα μας πείτε δύο λόγια. Γιατί δεν θέλουμε ομάδα να πούμε το μνημόνιο. Δεν ξέρω εγώ για μνημόνιο, πάντως είπανε μετά από 2 χρόνια, ξανά, όσοι ζουν, όσοι πεθαίνουν, όσοι χωρίσουν από τις άντρες και τις γυναίκες. Φίλοι μου, μαθήτριες και μαθητές, γεια σας. Βρισκόμαστε εδώ σήμερα να μοιραστούμε βιώματα, Τώρα ομιλεί ο κύριος Παναγιώτου. συναισθήματα, χαρές, λύπες και γιατί όχι και πόνο. Συγκινούμε και χαίρομαι, γιατί μπροστά μου βλέπω προσωπάκια γνωστότατα. Πριν 40 βέβαια χρόνια, και όμως οι αναμνήσεις είναι σαν να είναι πρόσφατες. Θέλω να συγχαρώ τις 3 μαθήτριες κυρίες για την έμπνευση και την εσάρκωση της συνάντησης που είχαν. Γύρισα αρκετά σχολιά, θα αναφέρω ένα, το Λύκειο Ζωσιμαίας που παίζει στην κορυφή πανελλαδικά. Τέτοια πράγματα δεν τα είδα. Σας βλέπουν τον Δυτικομακεδόνα μόνον τις πλάτες όλοι. Μπράβο σας. Βλέπω ότι σε αυτό που κάναμε, που σας δείξαμε εμπιστοσύνη και αγάπη, δεν πέσαμε έξω. Με αποτέλεσμα να περηφανευόμαστε και να λέμε μπράβο μαθητές που βγάλαμε. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ, μία ευγνωμοσύνη στην Ανθούλα και στα παλικάρια του Αυγερινού, που στις σκληρές οικογενειακές μου στιγμές συγκινητικά βρεθήκαν δίπλα μας. Όλοι σας να είστε ευλογημένοι και υγιείς και να μας χαρίζετε πάντα τέτοιες ωραίες συναισθηματικά στιγμές. Και πριν τελειώσω, να ευθυμολογήσουμε και λίγο. Εγώ προσωπικά και η σύζυγός μου θα είναι πάντα δίπλα σας, όχι μόνο τότε θα επισκεφτόμαστε, αλλά να βοηθήσουμε και σε οτιδήποτε. Και λέω, όσο ο τόνος είναι στη λέξη γερός, όταν είναι στη λίγουσα, αν πάει στην παραλίγουσα, το συζητάμε. Θα δευτερολογήσω να σας διαβάσω ένα πεζό για να γελάσουμε λίγο, να χαρούμε, για να δει ο κύριος Φάκας και ο κύριος Χατζής ότι τα πεζά που διαβάζαν τότε δεν πιάναν τόπο στα μυαλά των παιδιών. Το δικό μου πιστεύω θα το αγαπήσετε περισσότερο. Ευχαριστώ. Άλλο σειρά.